παιδιά, βλέπουν τον Γιώργο να παίξω ένα τάβλο. Βγαίνει στο ψάρεμα και χάθηκε γάμος. Δεν μου κάνει. Πάντα παντώ τηλεφώνο. Κάνει την αστυνομία για σίγουρα πράγματα. Ναι, γεια σας. Βασικά θέλω να καταγγείλω την εξαφάνιση κάποιου φίλου μου. Εξαφάνιση? Ναι, παρακαλώ, πέστε μου. Βασικά χθες ήμασταν μαζί και είπε μου ότι να πάει ψάρεμα. Ναι. Και βασικά τώρα πιάνουν τον κύριο απάντα και δεν το στυλ του να με απάντα. Και ανησύχησα λίγο. Συγγνώμη, δηλαδή λείπει που τα έρχεται στο βράδυ ως τώρα. Ναι. Βασικά έχει πάνω από 12 ώρες. Η δική του είναι στο εξωτερικό βασικά τώρα, τον καιρό. Δηλαδή δεν υπάρχουν μία. Όχι, γι' αυτό ανησύχησα λίγο. Πιστεύω επειδή να περιμένω ακόμα λίγο μπας και μπορεί να είναι στο νερό ακόμα. Αλλά δώστε μου τα στοιχεία σας, να τα έχω. Να επικοινωνήσουμε εξαρτή με τα Ιαννία. Ναι. Αντωνίου Αντώνιες. Ναι. Και εμένα Θεοκρίτου 80. Εντάξει. Το όνομα του παιδιού είναι Γιώργος Κωνσταντίν. Μάλιστα. Όμως θα το έχω γιος. Να το εκμερώσουμε μαζί σας πιο αργά, αν τυχόν έχετε κάποιο. Εντάξει, ευχαριστώ. Διαφορετικά να διερευνήσουμε την υπόθεση. Ναι, ναι. Εντάξει. Γεια. Ήμασταν χτες μαζί, είπε μου να πάει ψάρεμα. Δεν ξέρω, ακόμα έφτιαγαν τηλέφωνο. Από έτσι, πόσες ώρες? Έχει ώρες. Κάσου να δεις να μου γυρίσει. Νομιά. Εγώ έπιατσε ψούμισα τώρα να πάω να μαϊρέψω έσω. Και καλό παιδί, κατάλαβα τον και την ημέρα που τον είδα. Μια χαρά κοπελούι, να έρθετε από εκεί. Τώρα να κανονίσουμε καμιά ημέρα. Οκ, άντε έφυγα γιατί να πάω να μαϊρέψω και δεν άκουγαν ο άντρας μου, ξέρεις. Άντε, γεια σου. Μαύρε, βγαίνεις ο σύλλος. Θα σε λύσω ρε. Τι έπαμε. Όχι λε, τι γύρω και μέσα γειτόνια μας, σου λόγω που πάνω. Ας το σύλλο. Ωραία μου λάζεις να έχεις το σύλλο. Αν γεις του σύλλο απ' την αστυνομία, λά. Εσύ αστυνομία, σηκούφιε, με σου είπα και σένα τώρα. Καλά, μου πάρει το κάνεις έτσι. Να πω τούτα! Επιάξεις να σφάξεις τα διόρνητες. Η ώρα 10! Η ώρα 10! Η ώρα 10 είναι που σε κοφτεί εσένα. Ρε, γέρματα λαδό σου. Βάπτε,
το μύθο μου δεν πειράξε τα πάνω μου, πέταξε τη και να πάω τους πειράξω για σκουπιθηκιά, πάνε στην κάμαρη σου. Ναι, γεια σας. Αστυνομικός σταθμός Αθηγενική, έτσι. Ναι. Είμαι η κυρία Μαρία Μπέιχαμερ και σας παίρνω τηλέφωνο για να σας πω κάτι περίεργο. Βασικά ο άντρας μου τελευταία συμπεριφέρεται κάπως μη φυσιολογικά, δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι, συγκεκριμένα να σας πω συγκεκριμένα, ναι, βρήκα πετσέτα των κάλαθων γεμάτη αίματα. Και του λέω, ας πούμε, έχει γέμματα πάνω και λέει μου έσφαξε, ας πούμε, η ώρα 10 τη νύχτα κοτόπουλα. Και δεν τον πιστεύω. Ναι. Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Ειδικά τελευταία, ας πούμε, δεν είμαι καλά. Μετά από αυτό, τέλος. Πρέπει να τον παρακολουθήσετε, δεν ξέρω, κάνετε κάτι. Ναι, δίπλα από το... Ποιο? Αντωνίου Αντώνης. Ναι, δίπλα είναι το σπίτι μου εδώ. Εντάξει. Σίγουρα. Οκ. Όχι, δεν θα καταλάβει τίποτα. Εσείς παρακολουθήστε τον και θα του... Δεν νομίζω. Είναι πολλά στον κόσμο. Κύριε Αντώνη, είσαστε μέσα? Ναι. Καλώς τον κύριο αστυνόμο. Λάβετε κύριε Αντώνη. Λάβετε κάτι σου να πούμε. Ήρθα βασικά για την κατάθεση που με πήρατε τηλέφωνο. Ναι. Μάλιστα. Θα ξεκινήσουμε. Ναι. Πώς ονομαζόταν ο φίλος σας? Γιώργος Κωνσταντίν. Γιώργος Κωνσταντίν. Θυμάστε τι φορούσε εκείνη τη μέρα? Φορούσε ένα πορτοκαλί παντελόνι